βρισκόμαστε στην Πομπηλία, στην Ιταλία, στην πόλη που έχει θαυτεί κάτω από την λάβα που ξέσπασε στην έκρηξη του Βεζούβιου, και το 19ο αιώνα έχει επισκεφτεί αυτή την πόλη με την πρόσκληση ενός Ρώσου Μελιστάν Ακινίδα από ο διάσημος Ρώσος συγγραφέας Κάρλ Μπριουλόφ. Ο Κάρλ Μπριουλόφ έψαχνε θέμα, υπόθεση για τον καινούριο του πίνακα. Και αυτό το θέμα ευρέθηκε εδώ, στην Πομπηλία, γιατί εμπνεύστηκε πάρα πολύ από την έκρηξη που έγινε το 79 μετά Χριστόν. Και μόλις πήρε θέμα, μόλις πήρε ιδέα από αυτό το καταπληκτικό τόπο της Πομπηλίας, στη συνέχεια 2 χρόνια το πήρε να γράψει αυτόν τον υπέροχο πίνακα «Η τελευταία μέρα της Πομπηλίας», ο οποίος ο πίνακας πήρε διάφορες διακρίσεις και βραβεία, ακόμα και από την Ακαδημία Τεχνών στο Παρίσι, και οι ίδιοι οι Ιταλοί αναγνώρισαν το ταλέντο του Ρώσου συγγραφέα και άρχισαν να τον αναγνωρίζουν και στον δρόμο, του σηκώνανε καπέλο, τον χαιρετούσανε, και ο Κάρλ Μπριουλόφ έγινε πάρα πολύ διάσημος. Εκτός από αυτό, όταν τελείωσε τον πίνακα, την ώρα που το έγραφε δηλαδή, έγινε πάλι η έκρηξη της Εφεστίου, οπότε ήταν επίκαιρος και ο πίνακας σε σχέση με την έκρηξη, και γενικά σε αυτόν τον πίνακα έχει ζωγραφίσει πολλούς ανθρώπους που είχαν θαυτεί εδώ, στις στάσεις του σώματος που έχει δει αυτός από το αρχαιολογικό αυτό τόπο, και επίσης έχει ζωγραφίσει και τον ίδιο του τον εαυτό στον πίνακα. Τέλος πάντων, όλα αυτά είχαν ως αποτέλεσμα έναν υπέροχο πίνακα, τελευταία μέρα της Πομπηλίας, Последний день Помпеи, του Κάρλ Μπριουλόφ.